και μέσα σε μια κατάσταση φρικτής δυστυχίας που κράτησε πολλά χρόνια, οι διωγωμένοι αυτοί αδελφοί μας έκαναν νέα πατρίδα τους τον ξερό αυτόν όλο δυστυχία τόπο. Νίκαια 1958, ύστερα από 36 χρόνια. Ποιος θα πιστέψει στο θαύμα αυτό? Φτιάξανε μια ολόκληρη πολιτεία με αίμα και υδρότα. Κτίρια μοντέρνου ρυθμού. Δρόμοι αρχιτεκτονικά ρημοτομημένοι. Πάρκα που χαρίζουν την ευτυχία στη νέα γενιά, στα παιδιά μας. Πλατείες όμορφες με κίνηση μεγαλοπόλεως. Εκκλησίες περίφημες που χτίστηκαν με αγώνες πολλούς. Νοσηλευτικά ιδρύματα. Κινηματογράφοι. Μορφωτικοί σύλλογοι. Σχολεία. Ποιος να πίστευε στο θαύμα αυτό? Πού βασίστηκε λοιπόν η πρόοδος αυτή? Ασφαλώς στην εργασία και το εμπόριο. Τα καταστήματα της Νικαίας είναι σήμερα εφάμιλα των μεγαλύτερων πόλεων. Δεν πρέπει λοιπόν να αφήνουμε το χρήμα μας να φεύγει από τον τόπο μας. Όχι πια στην Αθήνα και στον Πειραιά. Μόνον όταν ψωνίζετε τα είδη σας από τα καταστήματα της Νικαίας θα δημιουργηθούν και άλλα κοινοφελή έργα για την πόλη μας. Το σύνθημά μας λοιπόν από σήμερα: όλοι τα χρήματά σας στη Νίκαια, για μια μεγαλύτερη αυριανή Νίκαια. Η ταινία αυτή έγινε πρωτοβουλία του Εμπορικού Συλλόγου Νικαίας που ιδρύθη το 1934.